Λοιπόν, ας δούμε τώρα σε ένα σύντομο βιντεάκι πώς μπορούμε να φτιάξουμε και έναν χάρτη με τα δεδομένα μας. Πάλι αυτό εξαρτάται από το τι είδους δεδομένα έχετε κατεβάσει. Αν μπείτε για παράδειγμα στην UNICEF ή στο World Bank, θα βρείτε δεδομένα θα βρείτε διεθνή στοιχεία. Μπορεί να είναι και δεδομένα τα οποία κατασκευάσατε οι ίδιοι ή βρήκατε την έρευνά σας. Εγώ, ας πούμε, έχω δεδομένα τα οποία αφορούν πάλι το World Internet Project, τα οποία δεδομένα θα τα εφαρμόσω πάνω σε ένα χάρτη της Ελλάδας. Οπότε πάμε πάλι Create New. Αυτή τη φορά θα κάνουμε chart, θα κάνουμε map. Θα διαλέξουμε το Chloroplet που ουσιαστικά δείχνει τους τόπους. Εδώ βλέπουμε το symbol map, να ξέρετε ότι είναι ένας χάρτης που δείχνει ποσότητες, έτσι, μέσα σε τόπους. Αυτά εδώ πέρα τα bubbles μας δείχνουν πράγματα τα οποία συμβαίνουν σε συχνότητες, ξέρω εγώ, φόνοι. Φανταστείτε, θάνατοι, γεννήσεις, ξέρω εγώ, μετανάστες, οτιδήποτε. Δηλαδή εδώ πέρα έχουμε περισσότερο την απεικόνιση της ποσότητας, της συχνότητας ενός γεγονότος, και στο locator map βάζουμε μόνοι μας διευθύνσεις προκειμένου να ενδεικνύουμε με αυτόν τον τρόπο κάποιους τόπους που πράγματα συνέβησαν, κάποιους τόπους που προτείνουμε στο χρήστη μας να πάει γιατί είναι ωραία εστιατόρια ή κάτι τέτοιο, το οποίο είναι πολύ πιο συγκεκριμένο και μέσα σε έναν πιο λεπτομερή χάρτη που, όπως βλέπετε εδώ στο παράδειγμα, προφανώς αφορά μια πόλη. Πάμε τώρα να κάνουμε ένα κλασικό χάρτη. Διαλέγουμε λοιπόν το Chloroplet. Θα δουλέψουμε πάνω στην Ελλάδα. Εδώ, όπως βλέπετε, έχει πολλούς χάρτες. Έτσι, και υπερχώρα, με τις περιοχές της, με τις περιφερειές του, με τους νομούς του, με τους δήμους. Μπορούμε ακόμα να βρούμε και την Αυστραλία, να κάνουμε μια απεικόνιση δεδομένων σε επίπεδο δήμου. Δηλαδή έχει και άλλες σελίδες. Έχει να πηγαίνουμε μία-μία σελίδα. Επειδή θα δουλέψουμε στην Ελλάδα, θα βάλουμε εδώ Greece. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα μας δείχνει, υπάρχουν 6 χάρτες της Ελλάδας διαχωρισμένοι σε περιοχές. Το NUTS 2, το NUTS είναι ένα ακρονίμιο που σημαίνει Nominal Unit, Unit Territory Station, κάτι τέτοιο. Θα το βρω, δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι το 2 μας δείχνει τις περιφέρειες και το 3 μας δείχνει τους νομούς. Επειδή τα δικά μου τα δεδομένα είναι χωρισμένα βάσει περιφερειών, θα διαλέξω εδώ πέρα από τους Δήμους, ας πούμε, τους υπάλληλες, βάσει του 19. Είναι ένας πάρα πολύ λεπτομεριακός χάρτης που μπορούμε, ας πούμε, να τον χρησιμοποιήσουμε για να δείξουμε εκλογικά αποτελέσματα, έτσι. Αλλά μιας και τα δικά μου δεδομένα είναι από τις περιφέρειες, χρησιμοποιώ αυτό το χάρτη προς είδη. Οπότε μου ανοίγει εδώ πέρα έτοιμη μια στήλη που περιέχει τα ονόματα των περιφερειών, όπως τα έχει το Data Wrapper πάρει προφανώς από το ελληνικό δημόσιο. Έτσι. Είναι σημαντικό αυτό εδώ πέρα, αυτή η ταξινόμηση με συγκεκριμένα ονόματα, γιατί τα δικά μου δεδομένα μου τα έδωσαν από το World Economic Project με αυτή την ονοματολογία. Περιφέρεια Ανατολική Μακεδονία, Περιφέρεια Κεντρική Μακεδονία, Περιφέρεια Υπήρου, Θεσσαλία. Για να είμαι σίγουρο δεν θα κάνω κάποιο λάθο, απλά μετέτρεψα αυτά εδώ τα ονόματα σε αυτά τα οποία έχει το Data για να ταιριάζουν, να είναι ακριβώ τα ίδια. Από τις τρεις μεταβλητές δεν την έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Μιλάμε πάντα τώρα εδώ πέρα, θα μετρήσουμε λίγο, θα δούμε την χρήση και μη χρήση τεχνητής νοημοσύνης σε όλη την Ελλάδα. Έτσι. Οπότε έχουμε ρωτήσει Έλληνες πολίτες αν δεν έχουν χρησιμοποιήσει ποτέ τεχνητή νοημοσύνη. Εδώ είναι αυτοί που απαντάνε ποτέ, αυτοί που λένε λίγο και αυτοί που λένε πολύ. Για χάρη να απεικόνιση δεν με ενδιαφέρει αυτή η μεταβλητή, με ενδιαφέρουν μόνο αυτές οι δύο, οι χρήστες, οι μη χρήστες και οι χρήστες, τους οποίους έχω αντιγράψει εδώ. Οπότε παίρνω τα δεδομένα από εδώ πέρα, copy, πηγαίνω στο Data Wrapper και πάω και το βάζω στο κενό πεδίο. Και το δίνω με αυτό το πελέκτη την εντολή να μεταφέρει τα data μέσα στον πίνακα. Επειδή έχω ήδη κάνει αυτή την αντιστοίχηση με τα ονόματα σωστά, μπόρεσα και τα έβαλε ομαλά μέσα στο χάρτη. Τα ποσοστά μου σε σχέση να είναι τα πληκτές μου και να και οι περιοχές μου. Πηγαίνουμε τα nudge να βεβαιωθούμε ότι έχει ματσάρει τις αξίες, τις τιμές με την μεταβλητή της περιοχής. Μοιάζει να είναι ok. Έτσι έχει αυτές τις δύο στήλες. Οπότε check, είναι όλο ok, that looks good. Δεν υπάρχει κάποια γραμμή που έχει κόκκινο χρώμα, η οποία αποδεικνύει ότι έχουμε λάθος. Είναι μαύρο το κείμενο και μπλε τα νούμερα. Έτσι όπως τα έχουμε ήδη μάθει. Proceed. Οπότε μου εμφάνισε ένα χάρτη που από πίσω του έχει κρυμμένες αυτές τις πληροφορίες. Εδώ κάνουμε κάποια πραγματάκια που είναι λιγάκι περισσότερο οπτικά. Θα πάμε, να, μου έχει εδώ πέρα την στήλη, δεν την έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Άρα λοιπόν είναι οι non-users.
Επειδή είναι οι non-users, θα χρησιμοποιήσω μια παλέτα λίγο πιο κόκκινη, ας πούμε, έτσι. Δεν χρειάζεται να κάνω κάτι εδώ. Μιας και δεν έχουμε chart, αλλά έχουμε και χάρτη. Εδώ πέρα είναι μια πολύ απλή προδιαγραφούλα που μας δείχνει πού να μπει το legend, δηλαδή το επόμενο, αυτό εδώ. Το default είναι πάνω αριστερά, μπορούμε να θέλουμε να το κάνουμε από κάτω. Ανάλογα με τους χώρους μας και το πώς θέλουμε να κάνουμε την οπτικοποίησή μας. Εγώ το κρατάω εκεί που είναι. Δεν έχω κάποιο range, γιατί δεν έχω κλίμακες να απεικονίζονται ούτε στον άξονα χ ούτε στον άξονα ψ, μιας και ουσιαστικά δεν έχω. Επιτρέπω να γίνεται highlight όταν γίνεται hover, ώστε να γίνεται διάδραση λίγα και πιο έντονη για τον χρήστη. Και εδώ έχει και κάτι ωραία έξτρα σχετικά με τον χάρτη. Θέλω να τον κάνω zoomable και αυτό μπορεί να γίνει εισάγοντας ένα μικρό χαρτούλι που όταν εγώ κάνω zoom σε μια περιοχή για να κοιτάξω για παράδειγμα τις Κυκλάδες, μου δείχνει εδώ έχει ένα μικρό χάρτη που μου δείχνει σε μια περιοχή βρίσκομαι. Έτσι. Κοιτάω συγκεκριμένα, εδώ είναι περιφέρεια Νότιου Αιγαίου. Αν είχα δήμους θα μου έδειχνε τα νησιά, ξέρω, την Άξο, Πάρο, όλα τα νησιά τα οποία βρίσκονται εδώ. Δεν θα αλλάξω κάτι εδώ πέρα, main map. Πού να το βάλουμε, όχι ναι. Τη θέση του χάρτη αυτό θα πρέπει να είναι εδώ ή αλλού, το left, να εμφανίζεται εδώ πέρα. Όπου θέλετε, εγώ το αφήνω και το δίνουμε. Full map, χρειαζόμαστε ολόκληρο το χάρτη, χρειάζεται να κάνουμε να προπάρουμε τα data. Και το ύψος είναι το σωστό, όμως με το μικρύνουμε το λιγάκι, θα πλέον μικρύνει η εικόνα. Άρα καλό είναι το μεγάλο για να φαίνονται ωραία και τα δεδομένα μας. Μια χαρά είναι. Οπότε πάμε τώρα στο annotation που το ξέρουμε. Εδώ θα βάλουμε περί τίνος πρόκειται αυτός ο χάρτης. Non AI users. Description, πάλι το πούμε για κάτω. Results of generative AI use. Τώρα είναι ένα κειμενάκι παράδειγμα αυτό, έτσι. Data source, το έχουμε πάρει από το WIP 2025, αν έχουμε το link το βάζουμε εδώ. By line, who created the visualization, βάζουμε το όνομά μας. Είναι ok το κείμενο μέχρι στιγμής και τώρα το show levels, of course, τώρα θα μας δείξει εδώ τα ποσοστά μας. Έτσι. Εδώ μας δείχνει τα ονόματα των τόπων, δεν θέλουμε αυτό, θέλουμε να μας δείξει τα δεδομένα βάσει στυλών και συγκεκριμένα εδώ έχουμε το δεν την έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Το number μας δίνει ποσοστά με δεκαδικό, επειδή έχουμε χάρτη και ενδεχομένως και για κάποιον είναι κουραστικό το δεκαδικό, ας το ζητήσουμε ένα format στον κυλοποίησης, έτσι, να τα δείχνεις και τα νούμερα. Εδώ στο highlight regions δεν κάνει κάτι, να σας το δείξω μόνο θέλω να κάνω highlight τις δύο περιοχές οι οποίες έχουν το πιο υψηλό ποσοστό μη χρήσης. Δεν συμβαίνει κάτι, γιατί είναι ήδη highlighted με το σκούρο χρώμα, οπότε ας το βγάλουμε. Δεν μας χρειάζεται. Εδώ το αγαπημένο μας text annotation. Ας βάλουμε εδώ, ας πούμε ξέρω ότι στην Πελοπόννησο. Έχω κάτι σημείωση εδώ πέρα. Παίρνω και το φανάκι να το βάλω από εδώ. Και μου θέλει τώρα να αλλάξω το γραμμό, να κάνω αυτό το ωραίο που μας αρέσει. Εμένα μου αρέσει τουλάχιστον το πιο καβαλωτό. Μας κάνουμε στο κείμενο, δεν ξέρω γιατί. Μια ωραία
ο τυπολιπόμενος έχει ένα σχετικά χαμηλό ποσοστό χρήσης AI, αλλά και το χαμηλότερο ποσοστό δίδυσης του ίντερνετ στη χώρα. Έχουμε και ένα πολύ ωραίο χώρο εδώ, σε αυτό το σημείο. Ας βάλουμε και εδώ ένα ωραίο annotation. Ας πούμε, ξέρω ότι δεν ισχύει, αλλά λέμε τώρα. Έχω ετοιμάσει ένα κειμενάκι, το βάζουμε εδώ μέσα, ότι στιθράκι. Έχουμε ένα θέμα με τις γυναίκες. Ας βάλουμε και τη γραμμούλα. Ας την κάνουμε και στραβιά. Και ας την κάνουμε και πιο βαθιά, για να δώσουμε μια μεγαλύτερη έμφαση. Εντάξει. Οπότε, να λοιπόν ένας χάρτης που ετοιμάσαμε. Έλα καλέ. Οπότε ο χάρτης μας είναι έτοιμος, το layout δεν θα κάνουμε τίποτα ιδιαίτερο. Αν θέλουμε κάνουμε την εικόνα να είναι downloadable, όπως είδαμε και προηγουμένως, να το δω. Αν θέλει κάποιος χρήσης να κατεβάσει την εικόνα μας, την έχουμε εδώ πέρα και δημιουργούμε και ένα embed link, δηλαδή το σύνδεσμο του χάρτη που θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να τον βάλουμε είτε σε PowerPoint είτε κυρίως στο WordPress και να διατηρήσει τα διαδραστικά χαρακτηριστικά του, έτσι. Διαφορετικά μπορούμε να τον έχουμε σαν μια κίνητη εικόνα, αλλά δεν θα κάνει αυτά τα ωραία διαδραστικά που κάνει όταν πηγαίνει κάποιος και περνάει πάνω από το χάρτη ή του κάνει zoom για να δει κάτι πιο συγκεκριμένο, έτσι, σε μια περιοχή. Οπότε έχουμε στο εκεί, publish, το στέλνουμε στο δημοσίευση. Και εδώ είναι και το embed code, responsive wireframe, να κάνουμε αυτό, σημαίνει ότι αυτή εδώ πέρα, αυτό το σύνδεσμο, όταν θα μπει στο WordPress, θα δίνει τη δυνατότητα στους χρήστες να βλέπουν το χάρτη αυτό και να προσαρμόζεται αυτόματα σε desktop ή και σε mobile. Δηλαδή θα μπορεί να δείχνει την εικόνα μας καλύτερα, αρκετά αποτελεσματικά δηλαδή, σε διάφορα format. Έτσι, οπότε το κρατάμε αυτό, μπορούμε να το αντιγράψουμε και άμα θέλουμε να βάλουμε αυτό το χάρτη μέσα σε κάποιο έγγραφο, πατάμε το Export Visualization PNG για να κατέβει ο χάρτης σε μια ακίνητη εικόνα. Οπότε, να ένας τρόπος να δημιουργήσουμε ένα πολύ ωραίο χάρτη με τα δεδομένα.